Θέλω σήμερα να δούμε ένα έτσι ιδιαίτερα τεχνητό, το Rock Hopper της Shimano, το οποίο είχε έρθει στη χώρα μας πέρυσι στα 200 γραμμάρια και φέτος ήρθε σε 90, 115 και 135 γραμμάρια, για να βοηθήσει λίγο και στα πιο ρηχά νερά. Να δούμε λίγο τι είναι το Rock Hopper. Το Rock Hopper θα μπορούσε να πει κανείς ότι είναι μια ενδιάμεση κατάσταση Inchiku με tie rubber. Γιατί όλοι ξέρουμε ότι τα Inchiku μας, όλοι τα έχουμε δουλέψει, έχουν αυτό το σχήμα και πίσω κρέμεται το χταποδάκι μας. Όμως εδώ τώρα η Shimano, η τεχνική της Shimano ήρθαν και δώσανε μια άλλη λύση στο Inchiku που ίσως κάποιους βαραίνει, κάποιους τους κουράζει. Σίγουρα και εμένα με κουράζει το Inchiku το πολύωρο, όμως ήρθαν εδώ η τεχνική της Shimano να μας δώσουν μια διαφορετική λύση, που όπως είπα πιο πριν λέγεται Rock Hopper, και το οποίο είναι ενδιάμεσα στο Inchiku και στο tie rubber. Και στο tie rubber το λέω γιατί το παράμαλο περνάει μέσα από το σώμα του κυρίως πλάνου και μετά δένουμε στο χταποδάκι μας. Δεν είναι δεμένο δηλαδή εδώ μπροστά όπως έχουμε συνηθίσει να βλέπουμε το παράμαλο επάνω στον πλάνο, ούτε και το χταποδάκι είναι δεμένο σταθερό επάνω στον πλάνο μας. Είναι σειρώμενο. Τώρα γιατί το έχουν κάνει αυτό? Πρώτα απ' όλα γιατί είναι καλό το χταποδάκι μας να ξεχωρίζει από τον πλάνο μας. Ξέρουμε όλοι ότι όταν πηγαίνουμε σε κάποιους τόπους και τους έχουμε πολυψαρεμένους, ακόμα και το Inchiku που είναι πάρα πολύ αποδοτικό ψάρεμα, εάν πάμε στα ίδια ψάρια στα ίδια σημεία όλη την ώρα, θα τα κουράσει, δεν θα φάνε πάλι τόσο εύκολα. Όχι, θα τα κουράσει, είναι λάθος η έκφραση, θα τα πονηρέψει, θα ήθελα να πω, δεν θα φάνε τόσο εύκολα. Τώρα όμως τι έχουμε εδώ? Το πρώτο πράγμα που έτσι εμένα μου αρέσει, δηλαδή που ξεχωρίζει, που είναι με αυτόν τον τρόπο φτιαγμένο το Rock Hopper, και το πήρα στα χέρια μου και ήθελα να το δουλέψω, μου έκανε δηλαδή εντύπωση, είναι ότι όταν αυτό εδώ έρθει στο βυθό και ξεχωρίσει, υπάρχει ένα σχετικό βιντεάκι της Shimano που δείχνει μέσα στο βυθό πως ξεχωρίζει ο πλάνος με το χταποδάκι. Αυτό θα δώσει μια άλλη εντύπωση στα ψάρια, θα παρακάψουν την καχυποψία τους, ακολουθώντας, δηλαδή όσο και αν ξεχωρίσει, έτσι, δηλαδή όπως κάνει και το tie rubber, το ίδιο έχουμε πει, ότι όταν ξεχωρίζει η τρέσα από το πλάνο μας, κάμπτει την καχυποψία των ψαριών και τους δίνει κάτι διαφορετικό. Το ίδιο κάνει και αυτό εδώ, και εδώ έχουν μια διαφορετικότητα. Επειδή είναι μακρόσυνο το σχήμα του Rock Hopper και έχει από κάτω μια καρίνα, τη βλέπετε, αυτό εδώ όταν πέφτει στο βυθό και ανεβαίνει, δίνει μια πολύ τρελή πλεύση στο όλο σύνολο, και στον πλάνο και στο χταποδάκι πίσω, το οποίο και έτσι τραβάει την περιέργεια των ψαριών, αλλά σίγουρα και ίσως πλησιάζουν για να το δούνε τι είναι, και σίγουρα κάμπτει την καχυποψία τους για να το δοκιμάσουν, να το φάνε. Ένα είναι το κρατούμενο, το πως δουλεύει, γιατί είναι έτσι το Rock Hopper. Το δεύτερο, σίγουρα όταν έχουμε αμεσότητα στο κάρφωμα, όταν έχουμε το παράμαλο δεμένο κατευθείαν στο αγκίστη μας, έχουμε αμεσότητα στο κάρφωμα. Οπότε στο οποιοδήποτε ψάρι ανταλαμβανόμαστε το παραμικρό. Προλίγου, θα το δείτε στο τέλος κάποια ψάρια που έχω πάρει, προλίγου πήρα μια συναγρίδα, την οποία χτύπησε, θα φανεί και στο βίντεο, χτύπησε στο σήκωμα, με τράβηξε, δεν καρφώθηκε, και αφού άφησα πάλι πίσω, όπως πάντα κάνω όταν έχω ένα άστοχο χτύπημα από τα ψάρια, αμέσως είχα ένα τρεμούλιασμα στη μύτη του καλαμιού μου. Αυτό σημαίνει ότι είχαν χτυπήσει ήδη χτυπάγαν μάλλον τα ψάρια το χταποδάκι μου. Το κατάλαβα αμέσως λόγω του ότι το χταπόδι είναι δεμένο απευθείας στο παράμαλο. Οπότε και κάρφωσα και το πήρα το ψάρι, έτσι, δηλαδή θα μπορούσα να το χάσω. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό για εμένα, να μην υπάρχει ένας πλάνος στη μέση, όπως και το tie rubber. Είναι εύκολο πολύ να καταλάβουμε στο tie rubber τα τσιμπήματα, γιατί έχουμε ακριβώς το ίδιο πράγμα. Γι' αυτό και λέω ότι το προσομοιάζω λίγο tie rubber και Inchiku. Έτσι, τίποτα από τα δύο δεν είναι και τα δύο μαζί. Τρίτον, οι Ιάπωνες λένε ότι τα μαύρα, ειδικά τα μαύρα ψάρια,
έλκονται πάρα πολύ από το χταποδάκι που ακολουθεί τον πλάνο, αυτό που έλεγα πάλι πριν. Αυτό είναι, πράγματι είναι σημαντικό. Δεν έχω καταφέρει ακόμη να πάρω, δεν το έχω πολύ καιρό στα χέρια μου και δεν έχω καταφέρει ακόμη να πάρω μαύρα ψάρια γιατί δεν έχω βρει ακόμη μαύρα. Πιστεύω όμως ότι θα είναι πάρα πολύ εύκολο να πάρεις αυτά τα ψάρια με αυτόν τον τρόπο, με αυτό το συνολάκι. Λοιπόν, μιας και μιλάμε και για μαύρα και για μεγάλα ψάρια γενικά, θα πρέπει να κοιτάξουμε λίγο και το σύνολο που θα το ψαρέψει. Η Shimano προτείνει για καλάμι το Speedmaster, το Bottom Ship. Το Speedmaster έχει βγει, το Bottom Ship έχει βγει για τα Bottom Ship, για τα Inchiku της ίδιας εταιρείας. Είναι ένα καλάμι το οποίο είναι, τα χαρακτηριστικά του τα διαβάσω τώρα, μπορεί να χτυπήσει μέχρι τα 180, ακόμα και παραπάνω από 180 γραμμάρια πλάνο, δηλαδή Inchiku. Το μήκος του είναι 1,83 και είναι πραγματικά πανάλαφρο και πολύ δυνατό. Είναι ένα πολύ δυνατό καλάμι. Με έχει βοηθήσει πάρα πολύ στο ψάρεμα του Rock Hopper. Είναι για τα bottom ship, αλλά πιστεύω για τα Rock Hopper θα δουλέψει πάρα πολύ καλά. Κοιτάξτε πόσο μαλακιά είναι η μύτη του μπροστά. Αυτό μου αρέσει γιατί μπορεί να παίξει τον πλάνο, να το παίξει σωστά. Έχω ξαναπεί πως δεν μπορούμε να έχουμε ένα άκαμπτο καλάμι, ένα σκληρό καλάμι για να παίξει τα πλανάκια μας. Πρέπει να είναι λίγο μαλακό, αλλά πίσω, όπως βλέπετε εδώ, να μην λυγίζει τον μπατ. Πρώτοι 4 οδηγοί βλέπετε, φτάνει στο 5ο, μπορεί να παίξει μέχρι εκεί ένα πλάνο και από εκεί και πέρα, αν καρφώσει ένα ψάρι μεγάλο, να μπορέσει να το φέρει επάνω. Τραβάω με πολύ δύναμη αυτή τη στιγμή και δεν καταλαβαίνει τίποτα. Είναι πολύ δυνατό το καλάμι. Εγώ προσωπικά το έχω σετάρει με τον Dorium, πάλι τη Shimano, το 16, τον αριστερόχειρο. Έχει πολλά κιλά φρένο. Δεν θέλω να παίξω με κάποιο έτσι μεγάλο ψάρι και να το χάσω λόγω φρένων ή λόγω αστοχίας υλικού. Οπότε έχω επιλέξει ένα σετάκι που για εμένα είναι πάρα πολύ καλό, πάρα πολύ δυνατό. Θα μου κάνει τη δουλειά μου, θα με βοηθήσει και όπως με έχει βοηθήσει μέχρι τώρα. Όσο για νήμα, χρησιμοποιώ το Power Pro το 023. Όλοι ξέρουμε για το Power Pro ότι είναι πολύ γερό νήμα, δεν χρειάζεται από πολλά λόγια. Και σαν μπετονιά χρησιμοποιώ την Diagra ή τη Sakana, αλλά ανάλογα. Τη Sakana, εδώ θα σας πω τώρα πως το κάνω. Η Sakana είναι μια μαλακιά μπετονιά, soft. Οι soft μπετονιές κάνουν πάρα πολύ καλό κόμπο σαν αόρατη. Όμως την φοβάμαι λίγο στα βράχια. Και φοβάμαι όχι γιατί θα μου κοπεί εύκολα, ίσως θα μου κοπεί λίγο πιο εύκολα από την Diagra. Η Diagra είναι ακριβώς το αντίθετο. Είναι πολύ σκληρή μπετονιά, πολύ δυνατή μπετονιά. Θέλει πολύ προσοχή στον κόμπο γιατί είναι σκληρή. Πρέπει να δώσουμε πολύ έμφαση επάνω στον κόμπο, να τον προσέξουμε. Αλλά στα βράχια δεν θα πάθει τίποτα. Δεν ξύνεται από τους βράχους. Οπότε τι κάνω τώρα? Αν στο ψάρεμά μου εμπεριέχει μαύρα, δηλαδή κάποιες 2-3 ώρες τις αφιερώσω για μαύρα ψάρια, θα βάλω την Diagra. Έχω πολλές συλλήψεις τέτοιων ψαριών πιο πριν, ακόμα και στο short jigging απ' έξω, που είχα μεγάλες δυσκολίες. Είναι μια φοβερή μπετονιά, πολύ δυνατή μπετονιά. Δεν ξύνεται, δηλαδή και να ξυθεί δεν κόβεται. Η Sakana όμως στην αντίθετη πλευρά, σε πιο νέτα σημεία για συναγρίδες και πιο πονηρά ψάρια, μου αρέσει καλύτερα γιατί είναι μαλακιά, είναι soft, δεν θα μου κάνει δυσκολίες, δηλαδή δεν θα μου δείξει κατσαρώματα σκληρής μπετονιάς μέσα στο νερό και θα ακολουθήσει ο πλάνος σωστά το χτύπημα στο καλάμι μου πάρα πολύ όμορφα, πάρα πολύ σωστά. Κάθε μπετονιά έχει τη δική της αξία, δεν είναι μία μπετονιά και είναι τούμπανο και η άλλη δεν είναι. Πρέπει να κοιτάμε τις μπετονιές λίγο, ο καθένας βέβαια με τα δικά του τα κριτήρια, το πώς θα τις τοποθετήσει και θα τις δουλέψει. Λοιπόν, όσο για χρώματα θα τα δείτε σε πολλά έτσι, μάλλον στο κατάλογο της Shimano, τα χρώματά τους. Αυτά που έχουμε στη διάθεσή μας είναι τα πιο πολλά με λίγο πιτσιλιές από φόσφορο, όπως βλέπετε. Αυτό είναι όλο φόσφορο. Αυτό είναι το προηγούμενο μοντέλο που είχαμε στα 200 γραμμάρια. Αυτά όλα είναι τα καινούρια. Και επίσης αυτό που έχει κάνει η Rock Hopper σειρά πλέον, η καινούρια, έχει αλλάξει τα χταποδάκια της. Τείνει να γίνει μόδα αυτό το χταποδάκι, το βλέπω παντού τώρα πλέον, όχι τη Shimano και από άλλες εταιρείες, το οποίο
είναι σιλικόνη, είναι όλο από σιλικόνη και είναι πάρα πολύ καλό. Στην αρχή δεν μου γέμισε το μάτι, δεν μου πολύ άρεσε. Έχω συνηθίσει να φτιάχνω χταποδάκια από πιο πριν, πιο φούντοτα, πιο μεγάλα. Δηλαδή, ας πούμε, για μένα ευχαριστημένος θα ήμουν με ένα τέτοιο χταποδάκι, ας πούμε, και ακόμα μεγαλύτερο. Όμως είδα στην πράξη ότι αυτά δουλεύουν. Δουλεύουν πολύ, τα ξεγελάνε τα ψάρια. Το βίντεο που κάνουμε αυτή τη στιγμή είναι σε μια πολύ δύσκολη εποχή. Είναι μέσα Απριλίου. Τα ψάρια τώρα είναι σε φάση εγκυμοσύνης τα πιο πολλά. Θα μου ήταν μάλλον εξαιρετικά αδύνατο, θα ήταν αδύνατο να βγάλω κάποια ψάρια με μια άλλη τεχνική. Με το Rock Hopper είδα ότι μπορώ να ξεγελάσω την καχυποψία και αυτών και των ψαριών που είναι σε δύσκολη φάση, δηλαδή τώρα ένα μήνα που έχω κάνει 3-4 ψαρέματα. Λοιπόν, γι' αυτό σας λέω ότι τα χταποδάκια είναι πράγματι πάρα πολύ καλά, μου αρέσανε πάρα πολύ. Και είναι όλα φωσφορούχα, άλλα παραπάνω, άλλα λιγότερο. Ας είναι full φόσφορο, αυτά βγάζουν φόσφορο μέσα από το κορμί τους. Αυτά μπορούμε να τα δούμε μόνο μέσα σε ένα σκοτεινό δωμάτιο. Λοιπόν, και ας δούμε τώρα, αφού είδαμε τι χρειαζόμαστε γενικά για να ψαρέψουμε το Rock Hopper. Δεν χρειαζόμαστε τρελά πράγματα, έτσι. Ένα καλάμι που να είναι σφιχτό. Εγώ σας έδειξα τι χρησιμοποιώ εγώ. Εσείς βάλτε αυτό που έχετε στην κατοχή σας, αν είναι κάποιο καλαμάκι που μπορεί και ψαρεύει τα ιντσίκου. Ένα καλό μηχανάκι δυνατό, γιατί οι εκπλήξεις σίγουρα θα είναι μεγάλες και δυνατές. Και πάντα άριστα υλικά για να μην χάνουμε ψάρια. Θα ψαρέψουμε το Rock Hopper. Οι κινήσεις είναι πολλές. Εγώ θα σας δείξω τι μας δείχνουν οι Ιάπωνες. Αν φαίνεται μέσα στο νερό, θα το δείτε και σε ένα άλλο βίντεο τους, το πως έρχεται πάνω το πλανάκι και ακολουθεί το χταποδάκι. Εγώ θα σας δείξω πως έπιασα εγώ ψάρια με αυτόν τον τρόπο, με αυτό το πλανάκι. Είμαστε στα 52 μέτρα. Δεν έχει ανάγκη να ψαρέψει, το πήγα και στα 125 μέτρα το ψάρεψα. Δεν έχει πρόβλημα κανένα, ίσα ίσα που έχει και λίγο φόσφορο και μπορεί και να τα καλέσει και από μακριά σε κατάσταση αβύσσου σχεδόν, σε τόσο βαθιά νερά. Αυτό που έκανα εγώ και που είδα ότι τρώνε πολλοί οι συναγρίδες είναι το εξής. Δεν χτύπησα πάνω κάτω σαν long fall. Δίνουν οι Ιάπωνες ότι μπορούμε να κάνουμε και long fall, δηλαδή να κάνουμε αυτό εδώ, να σηκώνουμε ψηλά, να κατεβάζουμε και να παίρνουμε μισές μανιβελιές. Αυτό κρατάει τον πλάνο μας, καλό είναι, κρατάει τον πλάνο μας σε ένα σημείο, δεν το παίρνει αμέσως. Δηλαδή σηκώνουμε, παίρνουμε μισή μανιβελιά, ξανασηκώνουμε, παίρνουμε μισή μανιβελιά και κάνουμε ακριβώς το ίδιο όλη την ώρα. Αυτή η κίνηση θα δώσει ένα ξεχώρισμα καλό από το χταποδάκι. Θα ανεβάσει τον πλάνο και στο πέσιμο που θα δώσουμε εμείς, που αντί να πάρουμε 2 μανιβελιές παίρνουμε μισή, εκεί αμέσως θα ξεχωρίσει το χταποδάκι, θα μείνει πίσω. Τα καλεί τα ψάρια με αυτόν τον τρόπο. Έτσι, ξανακάνω άλλη μία. Αυτό. Εγώ όμως έκανα κάτι άλλο. Επειδή είχα πιο πολλοί συναγρίδες και δεν είχα μαύρα στη διάθεσή μου, έκανα αυτό το πράγμα. Δηλαδή ακολούθησα σχεδόν το τυπικό του tie rubber. Τι? Ένα απλό μάζεμα. Στο απλό, δηλαδή αν είναι κανένα πολύ ελαφριό, έτσι, δεν είχα επιτυχία. Το δοκίμασα. Δεν είχα κάποια χτυπηματάκια, αλλά όχι να πάρω ψάρι. Ίσως ήταν κάποια μικρά που προλαβαίνανε το ποδάκι. Αντιθέτως, όταν έδωσα όταν άρχισα να μαζεύω λίγο πιο γρήγορα, χωρίς εγώ να χτυπάω καθόλου το καλάμι μου, μα καθόλου, κοιτάξτε τι συνέβη. Με ένα μάζεμα κοφτό βέβαια, όχι συνεχόμενο, κάθε μία γυρισιά της μανιβέλας είναι σαν να σταματάω λίγο, δίνει μια κίνηση στο καλάμι. Το καλάμι λοιπόν μεταδίδει μια πολύ όμορφη κίνηση στο Rock Hopper και μας δίνει το περιθώριο και στα ψάρια βέβαια να το προλάβουν, να το φάνε, να το δουν, να το προλάβουν. Επίσης όμως μας δίνει εμάς τη δυνατότητα να μην κουραζόμαστε και να ψαρεύουμε πολλές ώρες. Δηλαδή
δεν κάνουμε κάτι σπουδαίο. Ένα απλό μάζεμα σχεδόν σαν το tie rubber. Αλλά δίνοντας όμως μια κίνηση. Κοιτάξτε. Δεν κουνάω καλάμι. Αυτό φαίνεται και στα ψάρια που θα δείτε μετά, στο τέλος του βίντεο αυτό. Που θα δείτε ότι δεν πολύ κουνάω το καλάμι μου. Απλά μαζεύω και το καλάμι όλο δονείται, κινείται σαν το slow jigging σχεδόν από το μοτέρ. Όχι όμως πολύ αργά, αλλά ούτε και πολύ γρήγορα. Δίνουμε το χρόνο στο ψάρι να φάει. Κινώντας το rock hopper με την καρίνα του, το σώμα του, πίσω το χταποδάκι το φέρνει σαν να κάνει σαν τρελό. Αυτό δίνει όλη την κίνηση στο χταπόδι μας, κάνοντας τα ψάρια να φάνε, να το δοκιμάσουν. Ένα τελευταίο είναι ότι το rock hopper μην περιμένετε να δουλέψει μόνο κάθετα από τη βάρκα, δεν υπάρχει πρόβλημα. Ας είναι και λίγο πιο μακριά, ίσα ίσα που δίνει κίνηση στην καρίνα του, να έρχεται προς τα επάνω, προς τα εμάς. Άλλη μια παρατήρηση, είναι άλλη μια έτσι ομοιότητα με το tie rubber. Γιατί και το tie rubber δουλεύει από τα μακριά, έτσι το έχουμε ξαναπεί. Έτσι και αυτό μπορεί να δουλέψει και πιο μακριά από τη βάρκα. Οπότε σε κατάσταση έτσι λίγο με ρέμα ή λίγο κύμα, αν έχει η θάλασσά μας, βάλτε το rock hopper, δοκιμάστε το. Δεν χρειάζεται να βγείτε δηλαδή κατευθείαν στο λιμάνι.